Εδώ είμαστε αγαπημένοι μας, επιστρέψαμε. Εσείς συνεχίστε να ξεματιάζετε γιατί δεν είμαι καθόλου καλά. Αχ, τι έπαθα τώρα σήμερα. Καλημέρα σε μας, καλημέρα. Την ώρα που ξεκινήσαμε, αλήθεια σου λέω. Κοίτα να δεις. Ωραία, γι' αυτό, σε κοίταξα εγώ έντονα. Δεν με ματιάζεις, βρε εσύ, δεν με ματιάζεις. Για στήγηση για 10 σπαθιά. Ο Θεός. Φοβερό θα ήταν αυτό. Λοιπόν, εδώ είμαστε Παρασκευούλα, ζάχαρη, Παρασκευούλα, μέλι και από σήμερα ο Ερμής στους Ιχθύες. Και εγώ τουλάχιστον τον ένιωσα ότι μπήκε στους Ιχθύες, γιατί σε αυτό το ζώδιο, επειδή ο Ερμής κυβερνά τους Διδύμους και την Παρθένο, έτσι. Λοιπόν, σε αυτό το ζώδιο που είναι απέναντι από την Παρθένο, ο Ερμής μοιάζει σαν να είναι ανάδρομος. Ενώ είναι ένας εξαιρετικός Ερμής σε ό,τι έχει να κάνει με καλλιτεχνικά, είναι ο Ερμής της έμπνευσης, της φαντασίας, λειτουργεί πάρα πολύ με τη μουσική, με τον κόσμο των συμβόλων, σε ό,τι έχει να κάνει με πρακτικά θέματα, είναι σαν να είναι ανίκανος. Δηλαδή, θα έχει ένα εφέ όπως έχουμε ανάδρομο Ερμή. Εγώ, ας πούμε, πρωί-πρωί με τα κλειδιά ποτέ δεν συναντήθηκα. Λοιπόν, ναι. Όχι, δεν... άλλο. Anyway, λοιπόν, γενικά, από σήμερα μέχρι τις 9 Μαρτίου, θέλω να είστε προσεκτικοί σε αυτά τα καθημερινά, τα πολύ απλά, τα πολύ... αυτά που τα θεωρούμε δεδομένα, τέλος πάντων. Γιατί αυτά είναι τα οποία μπορεί να μας ταλαιπωρήσουν λίγο περισσότερο. Δηλαδή, που έβαλα τα κλειδιά, ξέχασα αυτό ή δεν θυμήθηκα το άλλο. Έχω θέμα με αυτά έτσι κι αλλιώς. Τώρα τι έκανα δηλαδή. Φαντάσου. Λοιπόν, θα προσέξεις ακόμη πιο πολύ μέχρι τις 9 Μαρτίου. Είναι ένας Ερμής, κανονικά ο Ερμής, είναι ένας πλανήτης που έχει να κάνει με πολύ, με αυτό που λέμε λογική. Έχει να κάνει με εγκεφαλική επικοινωνία. Δεν μπερδεύει το συνέστημα. Στους Ιχθύες όμως μπερδεύεται το συνέστημα. Άρα μπορεί να τα κρίνει όλα λίγο πιο υποκειμενικά. Γι' αυτό μέχρι τις 9 Μαρτίου που θα παραμείνει ο Ερμής σε αυτό το ζώδιο, καλό είναι να προσέχουμε τις αποφάσεις που παίρνουμε και πάντα να συμβουλευόμαστε τους κατάλληλους ανθρώπους όταν πάμε να υπογράψουμε κάτι, μια συμφωνία, μια δέσμευση, όλα αυτά. Σας τα λέω για να προλάβω το κακό, τέλος πάντων. Έρμεο του Ερμή θα είμαστε. Έρμεο. Αλλά αύριο τη μέρα εγώ δεν τη χάνω, θα την οργανώσω, θα την βάλω στο πρόγραμμα, γιατί έχει Star System. Α, ναι, έχουμε Star System. Αύριο στο Star System, λοιπόν, 1 και 10 το μεσημέρι, έχουμε αφιέρωμα στην Πανσέλινο που έχει αύριο. Έχει μια Πανσέλινο, λοιπόν, στον άξονα Παρθένου Ιχθύων, που θα μας επηρεάσει πιο πολύ τα μεταβλητά ζώδια, Διδύμους, Παρθένους, Τοξότες και Ιχθύες και κυρίως του πρώτου δεκαημέρου. Αναλυτικά θα σας τα πω για την Πανσέλινο αύριο το μεσημεράκι, 1 και 10. Και όχι μόνο, θα μιλήσω και για αυτή την τριπλή σύνοδο. Τώρα που μπαίνει ο Ερμής σήμερα στους Ιχθύες, την άλλη εβδομάδα συναντιέται με Κρόνο και Ήλιο. Είναι μια σπάνια σύνοδος σε αυτό το ζώδιο, Ερμής Κρόνος Ήλιος, που είναι 28 Φεβρουαρίου. Θα σας τα πω αναλυτικά αύριο. Πάμε να δούμε για αυτόν τον Ερμή στους Ιχθύες πώς επηρεάζει κάθε ζώδιο από σήμερα, ξαναλέω. Το πρωί μπήκε στους Ιχθύες μέχρι τις 9 Μαρτίου.